Καλημέρα σας. Πανιερότατε, κύριε Αντιδήμαρχε, κύριε εκπρόσωπε του Αρχηγού Αστυνομίας, κύριε εκπρόσωπε του Αστυνομικού Διευθυντή Επαρχίας Αμμοχώστου, κύριε υπεύθυνε του Πυροσβεστικού Σταθμού Επαρχίας Αμμοχώστου, κύριε Γενικέ Έφορε του Σώματος Προσκόπων Κύπρου και αδελφοί έφοροι, κύριε εκπρόσωπε του Διοικητικού Συμβουλίου του Σώματος Προσκόπων Κύπρου, κυρία εκπρόσωπος του Οργανισμού Reaction, αγαπητοί συνάδελφοι, αγαπητοί πρόσκοποι, εκλεκτοί προσκεκλημένοι. Σας καλωσορίζουμε σήμερα στην εκδήλωση αυτή «Εξώδικα Αγάπης», που γίνεται με συνεργασία της αστυνομίας και των προσκόπων της επαρχίας Αμμοχώστου. Παρακαλώ τον κύριο Οικονόμου, αστυνόμο Β, βοηθό αστυνομικό διευθυντή της επαρχίας Αμμοχώστου, να προσέλθει για το δικό του χαιρετισμό. Πανιερότατε, εκλεκτοί προσκεκλημένοι, αγαπητοί πρόσκοποι, αγαπητές συναδέλφοι και συναδέλφοι, η σημερινή εκδήλωση με τίτλο «Εξώδικα Αγάπης» διοργανώνεται με συνεργασία της αστυνομίας και των προσκόπων και έχει σκοπό πρωτίστως να συμβάλλει στην οδική ασφάλεια. Πέρα όμως από τον κύριο αυτό σκοπό, η αστυνομία φιλοδοξεί να έρθει πιο κοντά στον πολίτη, να τον ευαισθητοποιήσει και να τον κάνει σύμμαχό της στον καθημερινό αγώνα που δίνει για την προστασία της ανθρώπινης ζωής. Πολύ σημαντική συμβολή των προσκόπων, οι οποίοι δηλώνουν για άλλη μια φορά έσω έτοιμοι στη συνεχή προσπάθεια της αστυνομίας για οδική ασφάλεια. Φέτος είναι η δεύτερη χρονιά που διοργανώνεται η εκδήλωση αυτή και είμαστε πολύ χαρούμενοι γιατί πλέον έγινε θεσμός και επεκτάθηκε σε όλη την Κύπρο με επίκεντρο των εκδηλώσεων αυτών την επαρχία Αμμοχώστου, από όπου ξεκίνησε πέρσι για πρώτη φορά. Εδώ θα πρέπει να τονιστεί ότι η επιλογή του χρόνου διεξαγωγής της εκδήλωσης «Εξώδικα Αγάπης» δεν είναι τυχαία και ο συμβολισμός των ημερών του Πάσχα δυναμώνει το μήνυμα που επιδιώκουμε να στείλουμε σε όλους τους συμπολίτες μας ότι η ζωή είναι πολύτιμη και οφείλουμε όλοι μαζί να τη διαφυλάξουμε. Σας εύχομαι όλους έναν καλό Πάσχα. Ευχαριστούμε τον κύριο Οικονόμου. Να προσέλθει ο αστυνομικός διευθυντής της Τροχιάς Αρχηγείου, κύριος Δημητρίου, για το δικό του χαιρετισμό. Πανιερότατε, αγαπητοί προσκεκλημένοι, φίλοι πρόσκοποι, καλή σας μέρα. Είναι με ιδιαίτερη χαρά που βρισκόμαστε σήμερα στην κοινή εκδήλωση για την οδική ασφάλεια που διοργανώνεται παγκύπρια από την Αστυνομία και το Σώμα Προσκόπων Κύπρου στα πλαίσια των εορτασμών των 100 χρόνων του Σώματος Προσκόπων Κύπρου. Στόχος της παγκύπριας αυτής εκδήλωσης είναι η ευαισθητοποίηση του κοινού σχετικά με την εφαρμογή των κανόνων οδικής κυκλοφορίας. Συγχαίρω και ευχαριστώ θερμά το Σώμα Προσκόπων Κύπρου για την εξαίρετη πρωτοβουλία του στη διοργάνωση αυτής της εκδήλωσης, που με την ενεργό συμμετοχή των νέων συμβάλλει θετικά και ουσιαστικά στις προσπάθειες που καταβάλλονται για την ενημέρωση και ευαισθητοποίηση της νεολαίας μας στα θέματα οδικής ασφάλειας. Όπως γνωρίζετε, το θέμα της οδικής ασφάλειας είναι ίσως το μεγαλύτερο κοινωνικό, οικονομικό και κατ' επέκταση εθνικό θέμα που απασχολεί την κοινωνία και ιδιαίτερα ανισχύει την πολιτεία μας. Οι συχνές απώλειες ζωών στην άσφαλτο και ιδιαίτερα νεαρών προσώπων προκαλούν ανίποτο πόνο και μεγάλη δυστυχία σε πολλές οικογένειες. Η πατρίδα μας θρηνεί κάθε χρόνο δεκάδες νεκρούς στην άσφαλτο και δυστυχώς οι νέοι έχουν ένα πολύ δυσανάλογο μερίδιο σε αυτό το φόρο αίματος, με περισσότερο από το 1/3 του συνόλου των θυμάτων να είναι νεαρά άτομα ηλικίας κάτω των 25 χρόνων. Δυστυχώς, παιδιά γεμάτα όνειρα και φιλοδοξίες αφήνουν την τελευταία τους πνοή στο βωμό το μολόχ της ασφάλτου. Οι ανθρωποθυσίες παιδιών στους κυπριακούς δρόμους θα πρέπει να σταματήσουν εδώ και τώρα. Οι νέοι αποτελούν την επένδυση και την ελπίδα μας για το μέλλον και η προστασία τους από κάθε κίνδυνο αποτελεί υπέρτατη ευθύνη της κοινωνίας μας. Πληθώρα δράσεων αναλαμβάνονται των τελευταίων καιρών από όλες τις αρμόδιες κρατικές υπηρεσίες, ημικρατικούς και ιδιωτικούς οργανισμούς που στοχεύουν στην πρόληψη και μείωση των τροχαίων συγκρίσεων και ιδιαίτερα στην ευαισθητοποίηση των νέων. Αυτό παράδειγμα είναι και η σημερινή εκδήλωση, όπου οι ανιχνευτές του Σώματος Προσκόπων Κύπρου ηλικίας 15 μέχρι 18 ετών θέλουν να περάσουν το δικό τους μήνυμα
ότι η οδική ασφάλεια είναι θέμα που αφορά όλες τις ηλικίες και θα πρέπει ο καθένας με το δικό του τρόπο να συμβάλλει στην πρόληψη των τροχαίων συγκρούσεων και στην ευαισθητοποίηση του κοινού. Οι νέοι πρόσκοποι, μαζί με συναδέλφους, μετά το πέρας της εκδήλωσης, θα πάνε σε κύριες οδικές αρτηρίες για να μοιράσουν στους οδηγούς εξώδικα αγάπης, που θα αφορούν κυρίως παραβάσεις σχετικά με τη μη χρήση ζώνης ασφαλείας και προστατευτικού κράνους και τα μη ελεύθερα χέρια κατά την οδήγηση. Σίγουρα τέτοιες πρωτοβουλίες και ενέργειες και δραστηριότητες συμβάλλουν καθοριστικά στην απόκτηση οδικής συνείδησης, στη συντήρηση του ενδιαφέροντος των νέων και στην τόνωση των προσπαθειών που καταβάλλονται για τη βελτίωση του επίπεδου οδικής ασφάλειας στη χώρα μας. Αγαπητοί μου πρόσκοποι που συμμετέχετε στη σημερινή εκδήλωση, κερδίσατε κάτι πολύ σημαντικό. Κερδίσατε τη γνώση αλλά και την ευαισθησία σας για την οδική ασφάλεια που θα σας συνοδεύουν για πάντοτε στη ζωή σας. Σας θεωρούμε όλους πολύτιμους σύμμαχους μας στη μεγάλη προσπάθεια που καταβάλλετε για να σταματήσει η αιματοχυσία στους δρόμους της Κύπρου. Σε αυτόν τον αγώνα, φίλοι μου, δεν περισσεύει κανείς, γιατί η οδική ασφάλεια είναι ευθύνη όλων μας. Κλείνοντας, θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους όσους συνέλαβα στη διοργάνωση αυτής της εκδήλωσης και ιδιαίτερα τις εταιρείες Γεύο και ΕΚΧΟ, οι οποίες είναι και οι χορηγοί της εκδήλωσης. Θα ήταν παράληψη μου να μην εκφράσω και τις ιδιαίτερες ευχαριστίες στους κύριους πρωταγωνιστές αυτής της εκδήλωσης, θα έλεγα, που άρχισαν από πέρσι, τον κύριο Ανδρέα Σκίτσα και τον λοχίαν τον Γιώργο της Τροχέας Αμοχώστου. Τέλος, θα ήθελα να ευχηθώ σε όλους καλό Πάσχα με ασφαλείς διαδρομές, με την ελπίδα ότι αυτό το Πάσχα θα τσουγκρίσουμε μόνο αυγά. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε τον κύριο Δημητρίου. Χαιρετισμό επίσης απευθύνει ο Γενικός Έφορος του Σώματος Προσκόπων Κύπρου, κύριος Λάμπρου. Καλημέρα σας, παλιερότατε, φίλε Δημήτρη, αγαπητοί φίλοι. Τα έχετε πει όλα και μάλιστα πάρα πολύ καλά. Εμείς να ξέρετε κάτι, ότι δεν οργανώνουμε αυτή τη δράση γιατί φέτος γιορτάζουμε 100 χρόνια προσκοπημού στην Κύπρο. Οργανώνουμε για μια ακόμα φορά αυτή τη δραστηριότητα γιατί πιστεύουμε ότι μπορούμε να βοηθήσουμε και έχουμε υποχρέωση να βοηθήσουμε την αστυνομία στο έργο της. Να μας θεωρείτε ότι πραγματικά είμαι μαζί σας, Δημήτρη, σύμμαχοι σας, σε όλα τα επίπεδα, όπου μπορούμε και όσο μπορούμε. Θυμάμαι πολύ πιο μικρός, όταν είχαμε διοργανώσει στην Λευκοσία μια παρόμοια δραστηριότητα στη Μετρία Ελευθερίας και πάλι με την οδική ασφάλεια και είναι βαθιά χαραγμένη στο μυαλό μου. Με αυτά τα λόγια θέλω να ευχαριστήσω θερμά τον Πανιερότο που είναι μαζί μας και μας ευλογεί με την παρουσία του τη δραστηριότητα μας, την αστυνομία, τα παιδιά όλα που λαμβάνουν μέρος στην εκδήλωση. Εύχομαι σε όλους καλή Ανάσταση και, όπως είπε και ο Δημήτρης, χωρίς οδικά δυστυχήματα. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε τον κύριο Λάμπρου. Σύντομο χαιρετισμό απευθύνει εκπρόσωπος του οργανισμού Reaction εκ μέρους του Προέδρου, κυρία Χιμονίδου. Πανιερότατε Μητροπολίτη, έντιμε κύριε Διευθυντά Τροχέας, έντιμε κύριε Γενική Έφορε Προσκόπων, εκλεκτοί προσκεκλημένοι, αγαπητοί φίλοι και φίλες. Σε λίγο μπαίνουμε στο καλοκαίρι και η πλειοψηφία του κόσμου θα βρίσκεται σε διακοπές, αλλά συνεχίζουμε να ακούμε σχεδόν καθημερινά για θανάτους ή σοβαρούς τραυματισμούς νέων ανθρώπων σε οδικές συγκρούσεις. Κάθε φορά που σβήνει μια ψυχή στην άσφαλτο, σημαίνει μια μεγάλη αποτυχία του μηχανισμού οδικής ασφάλειας. Προσωπικά, πολλές φορές αισθάνομαι υπεύθυνος που δεν μπόρεσα μαζί με την ομάδα μου να ενημερώσω αυτούς που χάθηκαν για τους κινδύνους της ταχύτητας, του αλκοόλ, της μη χρήσης κράνους. Στον τομέα της οδικής ασφάλειας, κανένας δεν μπορεί να εργαστεί μόνος του. Η ομαδική δουλειά είναι αυτή που επιφέρει το σωστό και αποδοτικό αποτέλεσμα. Δεκάδες νεκροί και δεκάδες τραυματίες είναι η κομπάρση σε ένα δράμα που εξελίσσεται κάθε χρόνο στην Κύπρο. Η Κυπριακή νεολαία, αντιλαμβανόμενη το μέγεθος του προβλήματος, έχει αρχίσει μια τεράστια προσπάθεια για τη μείωση των οδικών συγκρούσεων στην Κύπρο. Οι οργανωμένες δράσεις της νεολαίας στον τομέα της οδικής ασφάλειας συνεχίζονται και με τη σημερινή εκδήλωση. Οι πρόσκοποι ακόμα μια φορά στέκονται στην πρώτη γραμμή του πολέμου κατά του αδυσόπιτου μολόχ της ασφάλτου. Δεν είμαστε όμως μόνοι μας σε αυτή τη μεγάλη κινητοποίηση. Ολόκληρη η νεολαία του πλανήτη έχει ξεσηκωθεί κατά του μολόχ της ασφάλτου. Με αρρωγούς στον Οργανισμό Ηνωμένων Εθνών, τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας, τον Διεθνή Οργανισμό Νέων για την Οδική Ασφάλεια UARS, θα πολεμήσουμε και τον Κυπριακό μολόχ της ασφάλτου.
Δεν είναι δουλειά της νεολαίας να επέμβει ούτε στο οδικό δίκτυο, ούτε και στην αστυνόμευση. Εμείς μπορούμε να αποτελέσουμε την αιχμή του δώρατος στην ενημέρωση και εκπαίδευση για την οδική ασφάλεια. Είναι από όλους παραδεκτό, όχι μόνο στην οδική ασφάλεια, ότι ένας νέος μπορεί να περάσει ευκολότερα ένα μήνυμα προς ένα συνομήλικό του παρά ένας μεγαλύτερος. Σε όλες τις χώρες και σε όλους τους τομείς που εμπιστεύτηκαν την νεολαία, δεν τους απογοήτευσε. Ούτε και η νεολαία της Κύπρου πρόκειται να απογοητεύσει όποιον την εμπιστευτεί. Ο εκτεταμένος συντονισμός, η αποφασιστικότητα και η συνεργασία θα πρέπει να αποτελέσουν τους πυλώνες για την εθνική στρατηγική για τη μείωση των οδικών συγκρούσεων. Εμείς, ως Οργανισμός Νέο για την Οδική Ασφάλεια, έχουμε ήδη συνάψει συνεργασίες με μερικούς από τους μεγαλύτερους οργανισμούς οδικής ασφάλειας σε ολόκληρο τον κόσμο και συνεχίζουμε δυναμικά. Είναι τιμή μας που κάποιοι από αυτούς τους οργανισμούς μας εμπιστεύονται και επιθυμούν να μας εντάξουν σε προγράμματα εκπαίδευσης και κατάρτισης στον τομέα της οδικής ασφάλειας. Σήμερα, καλούμε όλους τους προσκόπους να ενσωματωθούν μαζί μας. Σήμερα, καλούμε όλους τους νέους της Κύπρου να δείξουν στην πολιτεία ότι το αύριο ανήκει σε εμάς και θα το διαμορφώσουμε εμείς. Σήμερα, καλούμε όλους να συμπορευτούμε και να αποκεφαλίσουμε το μολόχ της ασφάλτου. Η ασθένεια των οδικών συγκρούσεων είναι η άσημη, εάν και εφόσον ακολουθήσει σωστή φαρμακευτική αγωγή. Και να θυμάστε κάτι, οι νέοι δεν είναι μέρος του προβλήματος, αλλά μέρος της λύσης. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε την κυρία Χιμωνίδου. Ο εκπρόσωπος της Εταιρείας Ελληνικών Πετρελαίων ΕΚΟ, κύριος Στρατής, για το δικό του χαιρετισμό. Πανερότατε, είμαι κυρία Αντιδήμαρχε, κύριοι εκπρόσωποι της αστυνομίας, πυροσβεστικής, σώματος προσκόπων και άλλων σωμάτων, κυρίες και κύριοι, αγαπητοί πρόσκοποι. Πέρσι, περίπου τέτοια εποχή, σε αυτόν εδώ τον χώρο, μας είχε ζητηθεί να δεσμευτούμε για την φετινή εκδήλωση, αφού έτυχε να είμαστε και πέρσι χορηγοί της εκδήλωσης, της πρώτης που είχε γίνει. Και είχαμε να αποδεχτεί την πρόσκληση αυτή με πολύ μεγάλη χαρά και είπαμε ότι είναι τιμή μας να μας δίνεται και εμάς η ευκαιρία να συμβάλλουμε στην επιτυχία τέτοιων εκδηλώσεων. Σαν ελληνικά πετρέλαια έχουμε παρόμοια προγράμματα σε συνεργασία με την αστυνομία και πάντοτε είναι με μεγάλη χαρά που αποδεχόμαστε τέτοιες προσκλήσεις. Βέβαια, φέτος τα δεδομένα είναι εντελώς διαφορετικά. Ξέρουμε όλοι σε τι περίοδο βρισκόμαστε και πόσα έχουμε να περάσει και πόσα θα περάσουμε. Φαίνεται ότι θα πρέπει να αλλάξουμε λίγο νοοτροπία, γιατί μέσα από τις νοοτροπίες που κουβαλούμε δημιουργούνται και προβλήματα παρόμοια με αυτά που έχουμε στην οδική ασφάλεια. Και ναι, το να μειώσουμε τον αριθμό των δυστυχημάτων, το να αποτρέψουμε δυστυχήματα, το να μειώσουμε τον αριθμό των ζώων που χάνονται, είναι βελτίωση ζωής. Και εμείς πάντα, σαν ελληνικά πετρέλαια, μέλημα μας είναι μέσα από το πρόγραμμα εταιρικής κοινωνικής μας ευθύνης να βοηθήσουμε όχι μόνο στο να πουλούμε ποιοτικά καύσιμα και υπηρεσίες, αλλά στο να βελτιωθεί και η ποιότητα ζωής του Κύπρου πολίτη. Και είναι μέσα σε αυτά τα πλαίσια που με μεγάλη χαρά δεχόμαστε να είμαστε χορηγοί. Συγχαρητήρια σε όλους τους διοργανωτές, ειδικά στους μικρούς προσκόπους οι οποίοι συμμετέχουν ενεργά σε αυτήν την εκδήλωση. Ευχόμαστε κάθε επιτυχία, καλές γιορτές, καλό Πάσχα και καλή επιτυχία στην όλη εκδήλωση. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε τον κύριο Στρατή. Χαιρετισμό απευθύνει ο Αντιδήμαρχος Παραλιμνίου, κύριος Οικονόμου. Πανηγυρότατε, εκλεκτοί και προσκεκλημένοι, αγαπητοί πρόσκοποι. Αυτές τις δύσκολες ώρες που περνάει η πατρίδα μας, το μόνο που αποδείξαμε ότι περισσεύει είναι η αγάπη. Μπορεί να χαθούν πολλά σε αυτές τις κρίσιμες ώρες. Αυτό όμως το οποίο μπορούμε ήδη να διαφυλάξουμε είναι την ζωή μας, να με τη χάσουμε με δική μας υπηδιότητα. Είναι με χαρά που φιλοξενούμε για δεύτερη χρονιά εδώ στο Δήμο αυτή την εκδήλωση αγάπης. Είμαστε σίγουροι ότι και φέτος θα έχει την ίδια επιτυχία όπως και τον προηγούμενο χρόνο και καλή δουλειά σε όλους. Καλό Πάσχα.
Ευχαριστούμε τον κύριο Οικονόμου. Επίδοση αναμνηστικής πλακέτας από τον βοηθό αστυνομικό διευθυντή Αμοχώστου, εκ μέρους της αστυνομικής διεύθυνσης, στο Μητροπολίτη Κωνσταντίας Αμοχώστου, για τη συνεισφορά του στην εκδήλωση. Συγγνώμη. Παρακαλώ τον Πανιερότατο Μητροπολίτη Κωνσταντίας Αμοχώστου, κύριο Βασίλειο, να προσέλθει στο βήμα για το δικό του χαιρετισμό. Συγγνώμη, Συγγνώμη. Δεν υπάρχει λόγος να ζητάτε συγγνώμη. Άλλωστε, εμένα το επάγγελμα μου είναι να δίνω συγγνώμη, έτσι. Εντάξει. Έχουν ελεχθεί ήδη αυτά που έπρεπε να ελεχθούν. Εγώ χαίρομαι γιατί αυτή η σημαντική εκδήλωση γίνεται στους χώρους της Μητροπόλεως και με αυτόν τον τρόπο θέλω να δοθεί και το μήνυμα ότι και η Εκκλησία νοιάζεται για τα όσα συμβαίνουν στην άσφαλτο, όπου χάνονται ζωές ανθρώπινες, γιατί πρέπει να δίνουμε την σωστή αξία που έχει η ζωή του καθενός. Όπως έχει λεχθεί, πρέπει να αλλάξουμε την νοοτροπία στην οδήγηση. Όλοι έχουμε πάρει το τιμόνι στα χέρια μας και δυστυχώς πολλές φορές οι συμπεριφορές δεν είναι αυτές που πρέπει και φαντάζομαι περισσότερο λίγο το άπχωμα των νέων πάνω στο τιμόνι, το οποίο έχει δυστυχώς αρνητικά αποτελέσματα. Εύχομαι αυτή η λαμπάδα που ξεκίνησε από εδώ να φωτίσει, ούτως ώστε και οι νέοι μας, αλλά και όλοι όσοι κρατάνε το τιμόνι, να συμπεριφέρονται με σεβασμό στον ίδιο τον εαυτό τους, αλλά και σεβασμό στους συνανθρώπους μας. Καλό Πάσχα και εύχομαι και στην πατρίδα μας τα βέλτιστα και για το εθνικό μας θέμα, αλλά βεβαίως και για όσα αντιμετωπίζουμε τον τελευταίο καιρό. Συγχαρητήρια και επιτυχία εύχομαι στο έργο σας. Ας σας επιδώσουμε την πλακέτα. Επίδοση αναμνηστικής πλακέτας από τον Γενικό Έφορο Προσκόπων Κύπρου, κύριο Λάμπρου, στον Αστυνομικό Διευθυντή Τροχιάς Αρχηγείου, κύριο Δημητρίου. Και επίδοση αναμνηστικής πλακέτας στον Γενικό Έφορο Προσκόπων κύριο Λάμπρο από τον Αστυνομικό Διευθυντή Τροχιάς Αρχηγείου. Να προσέλθουν οι ανιχνευτές. Παρακαλώ τους συμμετέχοντες ανιχνευτές να προσέλθουν να παραλάβουν τα αναμνηστικά τους διπλώματα. Αρχηγός Κοινότητας 21ου Συστήματος Παραλιμνίου. Ο αρχηγός του Συστήματος Προσκόπων 112ου της Δερίνιας. Εντάξει, να περιμένουμε. Νίκο, εσύ. Μετά, να τα πιάσετε μαζί. Ναι. Ο αρχηγός κοινότητας του 123 συστήματος. Και ο αρχηγός κοινότητας του 291. Ο αρχηγός κοινότητας του 291. Συγχαρητήρια αξίζει να δώσουμε στους διοργανωτές της εκδήλωσης αυτής, καθώς και σε όλους όσους συνέβαλαν στην πραγμάτωσή της.
Θερμές ευχαριστίες στην Ιερά Μητρόπολη Κωνσταντίας Αμοχώστου, στον Δήμο Παραλιμνίου, στην Εταιρεία Ελληνικών Πετρελαίων ΕΚΟ, στην Εταιρεία Γεύο και στο Ράδιο Πολιτεία για την στήριξή τους στην διοργάνωση της εκδήλωσης. Αυτή τη στιγμή, 10 ομάδες αποτελούμενες από ένα αστυνομικό και 3 προσκόπους θα αναχωρήσουν από τον χώρο της εκδήλωσης και θα κατευθυνθούν προς όλους τους δήμους και κοινότητες της επαρχίας μας για να ενημερώσουν και συμμορφώσουν με το δικό τους τρόπο τους οδηγούς. Μετά την αποχώρηση των ομάδων θα ακολουθήσει κέρασμα από τον Δήμο Παραλιμνίου στην καφετέρια Σένσο. Αποχώρηση ομάδων. Εντάξει, πέστε. Ναι. Όλοι οι συμμετέχοντες για αναμνηστική φωτογραφία εδώ, παρακαλώ. Στα αυτοκίνητα. Στον ήλιο, στον ήλιο.